Ποιος είπε ότι τα μπαχαρικά δεν ταιριάζουν στα γλυκά? Όλα τα γλυκά της παράδοσης λατρεύουν την κανέλα και το γαρίφαλο. Πάμε όμως τα παιδιά, μήπως έχουν να μας δείξουν κάτι πιο πρωτότυπο. Γαρίφαλο κανέλα, τα πιο συνηθισμένα μπαχαρικά που χρησιμοποιούμε στα παραδοσιακά γλυκά. Πρόβλημα για μένα την νοικοκυρά, που ποτέ δεν ξέρω πόσο θα βάλω. Άλλοτε μου πικρίζει η κανέλα, άλλοτε μου πικρίζει το γαρίφαλο και ενίοτε δεν φτάνουνε σαν αρώματα μέσα στα γλυκά που βάζω. Όταν όμως έχεις ένα μείγμα, διότι υπάρχουν και άλλα γλυκά μπαχαρικά. Εσείς λοιπόν είχατε τη φαϊνή ιδέα να κάνετε ένα έτοιμο μείγμα για γλυκά, έτσι. Τι έχει αυτό μέσα, Στέφανε? Και γλυκάνισο, και στορδί γλυκάνισο, και τζίντζερ, ναι, και κανέλα. Ναι, όλα. Ναι. Γαρίφαλο. Βέβαια, σε συγκεκριμένη αναλογία, ναι, που πάει πάρα πολύ σε κρέπες, πάει σε πουτίγκες, σε μιλόπιτα, πάει πάρα πολύ. Θες να σου πω κάτι? Ο πιο απλός τρόπος, γιατί εγώ το έχω δοκιμάσει και ακριβώς αυτό που αποφεύγεις είναι ότι τα παιδιά έχουν βάλει τις ισορροπημένες δόσεις. Δεν ξεφεύγει τίποτα παραπάνω, όλα έχουν μια αρμονία. Αυτό τώρα μπορείς να το βάλεις παντού. Είναι υπέροχο να το βάλεις στους λουκουμάδες, στα pancakes, μπορείς να το βάλεις σε παγωτό, μπορείς να το βάλεις στο γιαούρτι. Στα δημητριακά που τρώμε το πρωί, ρίχνεις λίγο από αυτό και έχεις την εντύπωση ότι έφαγες δύο κομμάτια μπακλαβά. Γιατί είναι το άρωμα, ξέρεις, που σου ξυπνάει τη μνήμη των γλυκών. Οπότε ξεκλέβεις κιόλας. Και επίσης ταιριάζει και στις λευκές κρέμες. Δηλαδή μπορείς να το βάλεις στην κρέμα, μια κρέμα που κάνουμε απλή, στο ριζόγαλο. Μπορείς να το βάλεις στις πανακότες, στα cheesecakes, δηλαδή όπου υπάρχει κρέμα λευκή, μπορείς να βάλεις αυτό το μείγμα. Αυτό έχει μέσα ζάχαρη. Ζάχαρη καρύδας. Έχει αυτή τη ζάχαρη καρύδας, η οποία είναι μια κατέργαστη ζάχαρη που γίνεται από τα άνθη της καρύδας. Θεωρείται ότι είναι πιο υγιεινή από την κανονική ζάχαρη, ακόμα και την ακατέργαστη. Έχει χαμηλό γλυκαιμικό δίκτυο. Αυτό το μείγμα μπορείς να το βάλεις και σε ένα σιρόπι, αλλά μπορείς να το βάλεις και μέσα στο μπακλαβά, στο κανταΐφι, ακόμη και στο γαλακτομπούρεκο. Ας πούμε ότι κάνω τώρα ένα μέτριο ταψί, πόσο θα βάλω, ένα κουταλάκι του γλυκού ή παραπάνω? Περίπου τόσο. Περίπου τόσο. Είναι δυνατό? Τα μπαχαρικά δεν είναι μόνο για το φαγητό. Εξάλλου, όλα τα παραδοσιακά γλυκά έχουν μέσα τους κανέλα και γαρίφαλο. Αυτό που κάνω εγώ είναι κάτι σαν, ας πούμε, τάρτα μπακλαβά. Έχει ακριβώς τα ίδια υλικά και έχει ακριβώς την ίδια γεύση, με τη διαφορά ότι γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Εγώ θα το κάνω ακόμη πιο γρήγορα και ακόμη πιο αρωματικό, προσθέτοντας ένα πάρα πολύ ωραίο γλυκό μείγμα μπαχαρικών, το οποίο έχει μέσα κανέλα, γαρίφαλο. Δηλαδή δεν χρειάζεται να έχει σακουλάκια, άλλο την κανέλα, άλλο το γαρίφαλο. Εδώ μέσα έχει κανέλα, γαρίφαλο, μοσχοκάριδο, λίγο τζίντζερ που ταιριάζει σε όλα τα γλυκά, κυρίως τα σιροπιαστά, και έχει και ένα πολύ πρωτότυπο υλικό. Έχει μοσχοκάριδο και ζάχαρη καρύδας. Είναι μια ζάχαρη που γίνεται χωρίς χημική διαδικασία και η οποία βγαίνει από τον ανθό της καρύδας. Αυτή είναι μια ζάχαρη που κάνουν κυρίως στην Ινδονησία και στις Φιλιππίνες, στην Ασία δηλαδή. Θέλουμε αληθινό βούτυρο, όπως σε όλα τα παραδοσιακά γλυκά, μόνο αληθινό βούτυρο Αγελάδος. Το έχω λιώσει εδώ για να μπορώ να το χειριστώ πιο εύκολα. Και θα βουτυρώσω την ταρτιέρα μου γενναιόδωρα, που λέγανε και οι γιαγιάδες. Και θέλω ένα φύλλο, εννοείται βυρητού, δηλαδή το πιο λεπτό φύλλο για γλυκά μπακλαβαδωτά. Ανοίγω το φύλλο και στρώνω μία βάση για τάρτα, ας πούμε, από φύλλο βυρητού ή φύλλο κρούστας. Κατά αυτόν τον τρόπο πατσαβουριάζοντας τα φύλλα. Σε κάθε φύλλο που βάζω, σε κάθε στρώση μάλλον, βάζουμε μπόλικο βουτυράκι λιωμένο. Στρώνω πρώτα καλά-καλά τις άκρες για να κάνω ένα ωραίο γύσο. Ό,τι περισσέψει μπαίνει μέσα. Και εδώ τώρα βάζω μπόλικο βούτυρο. Θα προσέξετε να μην πιέζετε με το πινέλο σας, να ραντίζετε καλύτερα το φύλλο, διότι έτσι κρατάει μέσα τον αέρα του και γίνεται πολύ πιο αφράτο και τραγανό. Θα ετοιμάσω τώρα τη γέμιση του μπακλαβά ή του τύπου μπακλαβά ή της τάρτας μπακλαβά. Παίρνω χοντροκομμένο στο μούλτι, δηλαδή το πατάω μία φορά για να καταλάβετε δύο το πολύ, αμύγδαλο, λευκό αμύγδαλο, γιατί θα καμπουρδιστεί στο φούρνο. Και θα προσθέσω
Λίγη ζάχαρη, διότι θα σιροπιαστεί αυτό, οπότε δεν θέλω πολύ, δηλαδή μία κουταλιά είναι αρκετή. Και θα βάλω και το ωραίο μου μείγμα που τα έχει όλα και συμφέρει. Εδώ ο μπαχαροποιός έχει κανονίσει την ισορροπία στις δόσεις των μπαχαρικών. Είναι ένα γλυκό μείγμα, το οποίο ταιριάζει και σε ψωμιά και σε μπισκοτάκια και σε κουλουράκια και σε οτιδήποτε, σε κέικ. Ανακατεύω καλά καλά. Βάζω τώρα τα κανελογαρίφαλα που έχουν όμως και μοσχοκάριδο και τζίντζερ και άλλα πράγματα μέσα. Μαζί με τα αμύγδαλα, ομοιόμορφα στον πάτο της τάρτας. Και βάζουμε από πάνω, ραντίζουμε με φρέσκο βουτυράκι που θα βοηθήσει τα αμύγδαλα να καβορτιστούν καλύτερα. Στους 180 βαθμούς, μισή ώρα περίπου θέλει ή ως ότου δείτε ότι το φύλλο σας έγινε τραγανό. Και όσο ψήνεται ο μπακλαβάς, θα κάνουμε το σιρόπι μας, βάζουμε το νερό στις δόσεις που σας δίνουμε, βάζουμε τη ζάχαρη, δύο βανιλιές και θα βάλουμε και λεμονάκι. Επειδή δεν θέλουμε έντονο το άρωμα του λεμονιού, απλώς αμυδρό, θα ρίξουμε μερικές σταγόνες και όλη τη λεμονόκουπα όσο έχει. Και αυτό τώρα θα το βάλουμε στη φωτιά, σε δυνατή φωτιά. Από την ώρα που θα αρχίσει να βράζει, το δένουμε για 10 λεπτά. Και θα συγχρονιστούμε όταν βγει ζεστή η τάρτα με ζεστό το σιρόπι και θα δείτε τι θα γίνει. Και δείτε τώρα το μαγικό σιρόπιασμα. Καίει το σιρόπι, καίει το γλυκό μόλις έχει βγει από το φούρνο και το σιροπιάζουμε κατευθείαν, καυτά και τα δύο. Περιμένουμε 5-10 λεπτά και να απορροφήσει το σιρόπι και να σας κόψω ένα κομματάκι. Και έτοιμος ο μπακλαβάς στιγμής. Μοσχοβολάει αυτός ο συνδυασμός του μείγματος μπαχαρικών, βουτύρου και ξηρού καρπού είναι νομίζω μοναδικό.